Γετβάη. Φίνει στον Ίγκασον. Βλέπετε και τον πάγκο του Παναθηναϊκού. Για πρώτη φορά ο Νίκας σε αυτόν και όχι απλά σε αποστολή. Βρίσκεται δηλαδή και στην 20. Τετέ. Κάνει κίνηση ο Μπακασέτας. Με τα κουνάκια ο Μπακασέτας πέρασε για τον Τετέ. Η τρίπλα του Τετέ. Το κόψιμο από τον Χριστόπουλο. Με τον Κότσιρα να μένει ψηλά, να πιέζει Τζούρισιτς. Κρατά την μπάλα ο Τζούρισιτς. Τετέ προσποιείται σουτ με το αριστερό στα δίχτυα η μπάλα. Ο Τετέ στο 6 ανοίγει το σκορ με την ασίστ του Τζούρισιτς. Σημάδεψε γωνία, δεν μπόρεσε ο Χριστογιώργος και η αφιέρωση στον Μπάλντοκ από όλους τους παίκτες του Παναθηναϊκού που στην πρώτη τους επίσκεψη βρίσκουν γκολ. Βλέπετε και τους παίκτες από τον πάγκο με το 32 στην πλάτη. Πήγε και ο Ντραγκόφσκι, όλοι μία αγκαλιά για την αφιέρωση.